Ναι, εντάξει, αναφέρθηκε και εμένα αυτό το γεγονός. Ξέρετε πώς γίνονται τα μικρά εργάκια εδώ. Mm-hmm. Υπάρχουν τα τεχνικά προγράμματα των χωριών, εγκρίνονται από τα τοπικά συμβούλια, υποβάλλονται στο Δημοτικό Συμβούλιο, τα εγκρίνει το Δημοτικό Συμβούλιο και εκτελούνται μετά από τη Δημοτική Αρχή με διάφορους τρόπους, εργολάβους mm-hmm. κτλ. Σύμφωνα με τον νόμο. Εδώ υπήρχε ένα έργο πλέον των άλλων και στο Παγωνέρι, ανάπλαση νεκροταφείων. Κάτω από τον όρο αυτό, ανάπλαση νεκροταφείων σημαίνει μια βελτίωση μιας υπάρχουσας κατάστασης προφανώς, έτσι δεν mm-hmm. είναι και όχι κάτι άλλο. Και αυτό έγινε, προσπάθησε μάλιστα να γίνει. Όμως, πώς εξηγείται το γεγονός? Κοντά στο νεκροταφείο, στο χώρο του νεκροταφείου, στον ευρύτερο χώρο του νεκροταφείου, υπήρχε και φαίνεται ένα παλιό εγκαταλελειμμένο νεκροταφείο, το οποίο ήταν γεμάτο θάμνους, βλάστηση, που δεν πρόδιδε ότι εκεί πέρα μέσα υπήρχε σημασμένος τάφος ή οτιδήποτε άλλο, προφανώς υπήρχε. Λογικά όμως αυτό θα πρέπει να το ήξερε η τοπική αρχή εκεί. Δεν το ήξερε η τοπική αρχή, με την έννοια πια ότι είχε πει ότι εάν κάποιος υπάρχει και ο παπάς στην εκκλησία, από ό,τι με διαβεβαίωσε ο πρόεδρος δηλαδή, ενημέρωσε, αν υπάρχει κάποιος θαμμένος από παλιά, παππούς, προπαππούς, ξέρω εγώ, που δεν είναι σημασμένος ο τάφος για να μεταφερθεί στο καινούριο νεκροταφείο, το οποίο λειτουργούσε και ήταν σε άριστη κατάσταση και προσεγμένο, να τα μεταφέρει εκεί πέρα, διότι θα γίνουν εργασίες ανάπλασης κτλ. Αν κάποιος έχει και έχει ξεχαστεί εκεί ο τάφος, με αυτή την έννοια. Δεν υπήρχε κάτι πρόδειλο. Μάλιστα. Δεν μπήκε κάποιος μέσα και άρχισε να σκάβει. Λοιπόν, από ό,τι ενημερώθηκα, γιατί πήγα μετά για να δω και εγώ και να έχω ιδία εικόνα και αντίληψη, εκεί πέρα πρέπει να υπήρξαν κάποιοι που εθάφτηκαν με το πέρασμα των χρόνων, ετών και ετών. Mm-hmm. Αγνώστου ταυτότητες. Μπορεί να είναι Βούλγαροι, μπορεί να είναι Έλληνες, μπορεί να είναι κάποιοι που σκοτώθηκαν σε κάποια μάχη αγνώστου mm-hmm. ταυτότητες, έτσι, mm-hmm. σύνορα είναι, καταλάβατε τώρα. Βεβαίως. Πήγαν και ήρθαν διάφοροι. Και εκεί βεβαίως ο καθένας ο συγγραφέας έκανε την εκθάμνωση. Mm-hmm. Τα ανακάλυψε. Έβγαλε με το κουβά του, με το εξκαρδικό του, κάποια στα αμέσως. Συνεγέρθησαν, ειδοποιήθηκε ο πρόεδρος, είπαν τι κάνουμε, τα μαζεύουμε με το δέοντα σεβασμό και την ευλάβεια mm-hmm. σε ένα κυβότιο, σε ένα αυτό και στη συνέχεια θα κάνουμε ένα οστεοφυλάκιο, θα τα φυλάξουμε εκεί γιατί δεν ξέρουμε και ποιανού είναι. Μάλιστα, να σας πω όμως ότι... Τότε όμως παρουσιάστηκε κάποιος κάτοικος εκεί του Παγωνερίου και διαμαρτυρήθηκε διότι λέει εκεί ήταν τα μέρα ο προπάπους του. Όχι μόνο αυτό, είπε ότι βρέθηκαν οστά και σε χώρους εκτός των νεκροταφείων πριν να γίνει η συλλογή όπως μας λέτε εσείς όταν το ανακαλύψατε. Όχι, δεν έγινε τέτοιο πράγμα. Δεν έγινε τέτοιο. Εκτός νεκροταφείων δεν έγινε. Ο χώρος του εκεί νεκροταφείου όπου πετούσαν τα μπάζα, να σας πω. Είναι κάπως ευρύς, δεν είναι εκτεταμένος mm-hmm. είναι. Αλλά εκτός νεκροταφείου όχι. Δεν βρέθηκε. Mm-hmm. Όπως και να έχει... Είσαι που όλος ο χώρος αυτός θα περιφραχθεί, θα εξοραϊστεί και είναι ιδιαίτερα επιμελής και πρέπει να το πω αυτό ο πρόεδρος της κοινότητας, ο νεαρός, ο Μόνιος ο Δημήτρης. Μάλιστα. Είμαστε τυχεροί που τον έχουμε εκεί, διότι υπάρχουν 30 γέροντες και μια οικογένεια νέων, mm-hmm. η οικογένεια του πρόεδρου. Να σας ρωτήσω. Είναι για όλες τις δουλειές. Αυτά είναι τα χωριά μας σήμερα εδώ πάνω. Αυτά είναι και χάρη μας κάνουν πολύ μεγάλοι που γίνονται πρόεδροι αυτοί να νεαροί και μάνα mm-hmm. τώρα. Να σας ρωτήσω αν η πρόθεση της Δημοτικής Αρχής ήταν από την αρχή να δημιουργήσει αυτό το οστεοφυλάκιο έτσι ώστε να μην υπάρξει κανένα πρόβλημα. Δεν ξέραμε ότι υπάρχουν... Όταν το μάθατε αυτή στιγμή το μάθαμε, προφανώς το πρώτο που είπα θα γίνει οστεοφυλάκιο και θα είναι και εξαιρετικά επιμελημένο. Μάλιστα.
Νομίζω ότι τότε λύνεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν το συζητάμε τώρα. Απλώς δημιουργούνται επειδή έχουν και τα δικά τους τα προσωπικά μετά. Ο ένας έγινε πρόεδρος, ο άλλος ήταν από την άλλη πλευρά. Ξέρω εγώ τι ήταν, ξέρετε τι γίνεται στον Ευρωκόπη. Την τρίχα τριχιά, εκεί που δεν πρέπει, ανοίγουμε πρόβλημα. Έχουμε τόσα άλλα σοβαρότατα, και αυτό σοβαρό είναι, μην παρεξηγηθώ, αλλά δεν προκλήθηκε με κάποια διαφορία. Ευθύνη του Δήμου, μάλιστα.